Είμαι στο μπάνιο, ωραία. Θα έχω τώρα να κάνω ντους. Ωραία. Θα είναι τώρα έξω η Ελπίδα. Και μετά όμως θα λέτε όμως πρίψε. Και πώς όλες. Ωραία. Θέλουμε να κάνουμε challenge. Θέλουμε να κάνουμε challenge, όμως θα κάνουμε τώρα challenge. Κρύβουμε με την Ελπίδα και μετά τα σκαλπτά. Ωραία. Ελπίδα, κλείσε. Ελπίδα, κλείσε. Ελπίδα, κλείσε. Εσύ είσαι όμως τελευταία. Ωραία, θα κρυφτεί. Τελείωνε όμως. Και λέμε τώρα θα κρυφτούμε. Ωραία. Θα κλείσω εγώ ή εσύ? Εγώ. Εσύ να κάνεις έτσι. Εντάξει. Έλα, τι τελείωνε. Ωραία. Τι.